Γεια σας! Φοράω ακριβώς τα ίδια ρούχα με το προηγούμενο βίντεο που είναι ο διαγωνισμός της Benefit, γιατί τα γύρισα μαζί. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τα αγαπημένα του μήνα Οκτωβρίου και το επόμενο βίντεο θα είναι ένα μακιγιάζ φθινοπορεινό. Οι περισσότεροι θέλετε να δείτε το μακιγιάζ που φορούσα στο βίντεο, το skincare που είναι το προηγούμενο. Οπότε μάλλον θα κάνουμε αυτό, εκτός αν σας αρέσει αυτό περισσότερο, δεν ξέρω, γράψτε μου από κάτω ποιο θέλετε. Πάντως θα είναι ένα φθινοπορεινό με έτσι πιο ζεστά cranberry ή πορτοκαλί χρώματα. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο αποφάσισα να βάλω περισσότερα προϊόντα μακιγιάζ, γιατί έχω παρατηρήσει ότι στα περισσότερα μου βίντεο με αγαπημένα έχω το πολύ 1 με 2 προϊόντα μακιγιάζ και όλα τα άλλα είναι περιποίηση κτλ. Και επειδή έκανα περιποίηση προσώπου αποκλειστικό βίντεο πρόσφατα και θα σας κάνω και τη βραδινή ρουτίνα, είπα σε αυτό το βίντεο να συγκεντρωθώ στα αγαπημένα προϊόντα που έχω με μακιγιάζ. Βέβαια έχω βάλει και άλλα για νύχια, ας πούμε, κολόνιες και μια χτένα μέσα, αλλά τα περισσότερα είναι για μακιγιάζ. Και πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε, γιατί αυτά τα βίντεο μου βγαίνουν τεράστια. Τα πρώτα δύο είναι 2 κολόνιες, τις οποίες μου έστειλε ένα ηλεκτρονικό μαγαζί, ένα e-shop, το οποίο ήταν πάρα πολύ ευγενικοί, πάρα πολύ καλοί άνθρωποι μαζί μου. Μου έστειλαν ένα μήνυμα και μου είπαν ότι έχουμε το τάδε site και άμα θέλεις να σου στείλουμε κάτι κτλ. Αν δεν κάνω λάθος, ονομάζεται Οδός Αρωμάτων καταρχάς και έχει μέσα και διάφορα προϊόντα με καλλυντικά, εννοώ μακιγιάζ, έχει και κολόνιες, body lotion, κεριά, έχει τέτοια πράγματα. Εγώ τους έγραψα τι μου άρεσε από το site και ήθελα να μου στείλουν και οι άνθρωποι μου στείλανε πολλά παραπάνω προϊόντα. Δηλαδή μου βάλανε μέσα και διάφορα άλλα που πίστευα ότι θα μου άρεσαν. Τα δύο που ζήτησα εγώ είναι 2 κολόνιες που έχουν μυρωδιά βανίλια και καρύδα. Έχουν και διάφορες άλλες κολόνιες στο site Οδός Αρωμάτων, το οποίο αν δεν κάνω λάθος έχει έδρα κάπου Βέρεια, Έδεσα, Σέρες, κάτι εδώ τριγύρω στη Θεσσαλονίκη τέλος πάντων. Έχουν βέβαια και διάφορες κολόνιες οι οποίες είναι ημιτασιόν από πολύ γνωστές κολόνιες, αλλά εγώ προτίμησα να πάρω κολόνιες οι οποίες έχουν μια συγκεκριμένη μυρωδιά και αυτές που διάλεξα είναι η βανίλια και καρύδα, που είναι οι αγαπημένες μου μυρωδιές. Δεν είναι κολόνιες τις οποίες τις βάζω και βγαίνω βράδυ, τις βάζω συνήθως το πρωί όταν θέλω να πάω να κάνω καμιά δουλειά ή άμα πάω για κάνα καφέ. Για λίγη ώρα μου αρέσει να μην, το πρωί ας πούμε, να μην μυρίζω πολύ βαριά κολόνια, γιατί οι περισσότερες μου κολόνιες είναι λίγο πιο βραδινές, οπότε ήθελα κάτι έτσι πολύ φρέσκο, που να σε βλέπει όλος και να σου λέει πω μυρίζεις βανίλια, μυρίζεις καρύδα, μυρίζεις πάρα πολύ γλυκά. Δεν έχουν τη διάρκεια που έχει μια κολόνια βραδινή βαριά, αλλά έχουν πάρα πολύ καλή διάρκεια και οι μυρωδιές τους είναι 100% βανίλια και καρύδα και τις ευχαριστιέμαι πάρα πολύ όταν τις φοράω το πρωί. Το επόμενο αγαπημένο είναι μια χτένα. Είναι πολύ λίγο άσχετο, σας την έχω ξαναδείξει. Αυτή τη χτένα την είχα πάρει πριν 2 χρόνια από τα Hondo Center και νομίζω ότι δεν έκανε ούτε 2 ευρώ. Το τελευταίο διάστημα πιάνω συνέχεια τα μαλλιά μου ψηλά. Έχω πάρα πολύ καιρό να τα αφήσω κάτω, τουλάχιστον 2 εβδομάδες. Σήμερα τα άφησα κάτω και έβαλα σκούφο, φανταστείτε. Και η συγκεκριμένη χτένα είναι από αυτές που βοηθούν για να, πώς λένε, να ξύσετε το μαλλί, να του δώσετε όγκο. Αλλά εγώ δεν το χρησιμοποιώ γι' αυτό, γιατί γενικά δεν μου αρέσει να ξύνω τα μαλλιά μου. Το χρησιμοποιώ για να βάλω κάτω όλες μου τις φύτρες, γιατί έχω πάρα πολλές φύτρες, το μισό μου μαλλί είναι φύτρες βασικά. Οπότε αυτό που κάνω είναι πως ψεκάζω λίγη λακ πάνω σε αυτή εδώ πέρα τη χτενούλα και πηγαίνω μετά και τα κάνω όλα slick, τα κάνω όλα πίσω. Δεν πετάει τίποτα. Έχω ένα προϊόν με νύχια και μετά περνάμε στο μακιγιάζ που είναι αρκετά. Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι είναι από Sally Hansen, συγγνώμη. Είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω που το βρήκα. Θυμάμαι ότι το βλέπω στη συλλογή μου κοντά 2 χρόνια, αλλά δεν θυμάμαι από πού το πήρα, ποιος μπορεί να μου το είχε στείλει, το είχα πάρει, δεν ξέρω πού μπορείτε να βρείτε Sally Hansen, είμαι σίγουρη ότι υπάρχουν στην Ελλάδα, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχω ψάξει να δω πού μπορείτε να το βρείτε. Είναι ένα νεράκι, γιατί είναι σαν νεράκι πραγματικά, ούτε μυρίζει σαν βερνίκι, ούτε είναι πιχτό σαν βερνίκι, είναι πραγματικά σαν νεράκι. Είναι ένα νεράκι το οποίο το περνάς πάνω από το βερνίκι νυχιών σου και το στεγνώνει αυτόματα. Το στεγνώνει κατευθείαν. Ονομάζεται Sally Hansen Dry Quick Nail Color Dryer, οπότε αυτό κάνει, στεγνώνει το βερνίκι. Το έχω χρησιμοποιήσει και πάνω από βερνίκι και πάνω από top coat και δουλεύει ακριβώς το ίδιο. Είτε το βάλετε πάνω από το top coat είτε το βάλετε πάνω από το βερνίκι, το στεγνώνει μέσα σε 1 με 2 λεπτά, δηλαδή μπορείτε να κάνετε τα πάντα μετά από 1-2 λεπτά, τόσο το στεγνώνει. Θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ υγρό, γιατί είναι πραγματικά σαν νεράκι, δηλαδή άμα κάνετε έτσι τα νύχια σας μπορεί να τρέξει κιόλας στα δάχτυλα. Και περνάω στο μακιγιάζ και έχω να σας δείξω κάτι για το οποίο είναι πρώτη φορά που θα μιλήσω, αν
και αυτό το κανάλι είναι κυρίως κανάλι με μακιγιάζ, αλλά δεν έχουμε ασχοληθεί ποτέ σε αυτό το κανάλι με ψεύτικες βλεφαρίδες. Και αυτό γιατί οι δικές μου φυσικές βλεφαρίδες είναι πάρα πολύ μακριές. Με 2 στρώσεις μιας απλής μάσκαρα μπορώ να έχω ένα τρομερό αποτέλεσμα, οπότε είναι κάτι το οποίο δεν είχα ασχοληθεί μέχρι πρότινος, που βλέποντας όλες αυτές τις φωτογραφίες με μακιγιάζ στο Instagram και βλέποντας πόση μεγάλη διαφορά κάνει μια ψεύτικη βλεφαρίδα σε ένα μακιγιάζ, θέλησα να δοκιμάσω να φοράω και εγώ βλεφαρίδες. Αυτή τη στιγμή φοράω βλεφαρίδες. Φοράω βλεφαρίδες μιας ελληνικής εταιρείας, η οποία ονομάζεται Lasionista. Είναι 100% ελληνική εταιρεία. Έχω 5, αλλά αυτή τη στιγμή θα σας δείξω 2, γιατί είναι οι μόνες 2 που έχω φορέσει, δεν μπορώ να σας πω κάτι για τις υπόλοιπες. Αυτή που φοράω αυτή τη στιγμή στα μάτια μου ονομάζεται Size Snowflake και είναι μια βλεφαρίδα την οποία αυτή φοράω για δεύτερη φορά. Οπότε είναι βλεφαρίδες τις οποίες μπορείτε να τις ξαναχρησιμοποιήσετε από τη στιγμή που θα τις προσέξετε, θα βγάλετε τις σκόλες με προσοχή κτλ. Να σας πω πως η συσκευασία που έχουν είναι τρομερή. Έχω πάθει πλάκα από την ποιότητα της βλεφαρίδας, από όλες τις οδηγίες που σου δίνουν πάνω από το packaging. Η τιμή του να σας πω πως είναι στα 9,90 αν δεν κάνω λάθος η κάθε βλεφαρίδα, που για μένα είναι πάρα πολύ καλή τιμή, γιατί μέσα σου δίνουν και κόλλα. Κάθε βλεφαρίδα μέσα έχει και κόλλα, οπότε δεν χρειάζεται να αγοράσεις την κόλλα και όπως σας είπα, η κάθε βλεφαρίδα μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί από τη στιγμή που φυσικά θα τις προσέξετε. Εγώ αυτό που κάνω όταν φορέσω μια βλεφαρίδα είναι να βγάλω τις κόλλες και μετά να την ξαναβάλω πίσω στη θέση της, όπως έχω κάνει και με αυτήνα. Αυτή είναι από τις αγαπημένες μου, είναι η αγαπημένη μου μάλλον, είναι η Midnight Marina, η οποία μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει αυτό το cat eye, δηλαδή στην αρχή είναι λίγο πιο αραιές και προς το τέλος πυκνώνουνε και δίνουν πάρα πολύ αυτό το εφέ, το γατήσιο. Τις συγκεκριμένες έχω φορέσει 3 φορές και κάθε φορά αφού τις χρησιμοποιώ πάω και τις αποθηκεύω ξανά πίσω στη θέση τους, μόνο και μόνο για να μην χάσει η βλεφαρίδα την καμπυλότητά της και να μην χάσει το σχήμα της. Γιατί καμιά φορά άμα τις αφήσουμε έξω μπορεί να χάσουν την καμπυλότητά τους και μετά να μην είναι εύκολο να τις φορέσουν. Επόμενο αγαπημένο είναι μια παλέτα με κορέκτορες. Όχι, correctors. Λοιπόν, επόμενο αγαπημένο είναι μια παλέτα με διορθωτικά concealer από την NYX. Είναι αυτό εδώ πέρα, όπως βλέπετε έχει μέσα κίτρινο, πράσινο, ένα πιο ροδακινή πορτοκαλί, μπλε, μοβ, έχει ένα σκούρο χρώμα το οποίο φαντάζομαι ότι θα είναι πάρα πολύ καλό για να κάνετε κοψίματα. Εγώ χρησιμοποιώ άλλο κρεμόδες για κοψίματα, οπότε δεν το έχω χρησιμοποιήσει αυτό. Και ένα λίγο πιο ανοιχτό. Νομίζω πως με το συγκεκριμένο μπορείτε να κάνετε φωτοσκιάσεις. Εγώ, άμα μπορείτε να δείτε, έχω χρησιμοποιώ μάλλον κάθε μέρα αυτά τα 2. Το πράσινο είναι το χρώμα το οποίο σκοτώνει το κόκκινο, οπότε πηγαίνω με το πράσινο και με ένα πινελάκι και όπου έχω κοκκινίλες, ακυρώνω τις κοκκινίλες από το πρόσωπό μου. Και το ακριβώς από κάτω που είναι έχει έντονο ροδακινή, το βάζω κάτω από το concealer μου για να μου καλύψει τους μαύρους κύκλους και κάνει θαύματα. Το επόμενο βίντεο, όπως σας είπα, θα είναι βίντεο με μακιγιάζ και θα το χρησιμοποιήσω για να δείτε διαφορά το ένα μάτι από το άλλο, γιατί είναι τρομερή η διαφορά. Δηλαδή αυτά τα πορτοκαλί concealer, πραγματικά, εάν έχετε μαύρους κύκλους, πάρτε ένα διορθωτικό πορτοκαλί concealer και θα με θυμηθείτε. Τρομερή παλέτα. Έχει και βέβαια τους άλλους χρωματισμούς ανάλογα με το τι πρόβλημα έχεις να κάνεις. Νομίζω το mauve είναι το χρώμα το οποίο σκοτώνει το θαμπό δέρμα. Κάτι τέτοιο σκοτώνει, λέω κι εγώ. Εντάξει. Ό,τι να είναι ρήματα χρησιμοποιώ. Τέλος πάντων, νομίζω ότι το mauve το χρησιμοποιούμε για θαμπό δέρμα. Δεν είμαι σίγουρη αυτή τη στιγμή. NYX μπορείτε να βρείτε στο κατάστημά τους. Είναι το μοναδικό κατάστημα στην Ελλάδα και είναι στη Θεσσαλονίκη. Είναι Ερμού 65. Για την υπόλοιπη Ελλάδα μπορείτε να κάνετε τηλεφωνικές παραγγελίες ή με email. Το επόμενο αγαπημένο είναι αυτό που φοράω αυτή τη στιγμή στα χείλη μου. Είναι το υγρό κραγιόν από την εταιρεία Aiden στο νούμερο 24. Το οποίο είναι το κραγιόν που είχα μέσα στο Vana 1. Είναι ένα κραγιόν το οποίο όλο το καλοκαίρι ανυπομονούσα να έρθει το φθινόπωρο μόνο και μόνο για να το φοράω. Είναι νομίζω αυτό που βάζω τις περισσότερες φορές που βγαίνω έξω βράδυ, δηλαδή δεν υπάρχουν πολλά να συγκριθούν με το συγκεκριμένο. Μ' αρέσει πάρα πολύ το χρώμα του, είναι μπορντομόβ. Ανάλογα το τι lip liner θα βάλω από κάτω, μπορεί να βγει πιο μπορντό ή μπορεί να βγει πιο μόβ. Και αυτό είναι που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι πως δεν είναι ακριβώς ένα χρώμα και ανάλογα με το τι θα το συνδυάσεις φαίνεται κι αλλιώς. Είναι πολύ μακριάς διάρκειας, δηλαδή εγώ όταν το φοράω και βγαίνω το βράδυ δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν νιώθω ξηρά τα χείλη μου, αλλά πάντα πριν βάλω ένα υγρό matte κραγιόν θα κάνω κάποιο scrub στα χείλη μου και θα την υδατώσω πάρα πολύ. Οπότε παίζει και αυτό μεγάλο ρόλο στο γεγονός ότι δεν μου ξηραίνει τα χείλη. Μπορείτε να το βρείτε στο Cherry Box, γιατί από το
το cherry box το είχα βάλει μέσα στο κουτί μου. Δεν ξέρω που αλλού υπάρχουν τα Aiden, σίγουρα δεν υπάρχουν στα Hondo Center. Επόμενα αγαπημένα είναι πινελάκια. Είναι το set από, πώς λέγεται αυτό, νομίζω ονομάζεται Starter Eye Pack, Starter, δεν θυμάμαι, θα σας αφήσω από κάτω link. Είναι τέλος πάντων τα Real Techniques τα πινέλα, έχουν βγάλει ένα σετάκι το οποίο έχει μέσα 5 πινέλα ματιών. Παίρνω πάρα πολλά μηνύματα που μου λέτε Βάνα, θέλω να πάρω ένα σετ πινέλων και ποιο να πάρω. Για τα μάτια σας λέω 100% να πάρετε τα mauve το σετάκι από Real Techniques, γιατί εγώ με αυτά τα πινελάκια λοιπόν έχει ένα blending το οποίο είναι πιο μικρό, πιο πλακουτσωτό, που μπορείτε να κάνετε λεπτομέρειες στην κόχη. Έχει ένα το οποίο είναι flat και μπορείτε να απλώσετε σκιά, έχει ένα για φρύδια και έχει ένα πολύ μικρό για λεπτομέρειες, νομίζω μπορείτε να βάλετε και eyeliner με εκείνο. Εγώ σας διαβεβαιώνω πως με αυτά τα 5 μπορώ να κάνω οποιοδήποτε μακιγιάζ ματιών, όσο πολύπλοκο και να είναι. Επόμενο αγαπημένο είναι ένα ρούζ, νιώθω ότι έχουμε να μιλήσουμε πάρα πολύ καιρό για αγαπημένο ρούζ. Είναι από την εταιρεία Milani και είναι από τα ψημένα, από τα Baked Blush. Στην απόχρωση το 5 είναι το Luminoso, είναι το best seller τους. Γενικότερα τα Baked Blush από Milani είναι best seller, όλος ο κόσμος έχει πάθει σκατά με τα συγκεκριμένα. Εγώ τα συγκεκριμένα τα είχα πάρει από το beautyjoint.com, τα είχα χωράσει από εξωτερικό, δεν ξέρω αν έχουν έρθει Ελλάδα, δεν ξέρω καθόλου λεπτομέρειες. Είναι ένα ρούζ το οποίο είμαι πάρα πολύ περήφανη όταν ακούω πολύ αγαπημένες μου YouTubers όπως τη Jaclyn Hill ή την Nicole Guerrero να μιλάνε, γιατί γενικότερα δεν έχω πάρα πολλά προϊόντα που έχουν αυτές, οπότε οτιδήποτε και να δείχνουν που να το έχω και εγώ, νιώθω πολύ περήφανη που το έχω και εγώ. Τέλος πάντων, ηλίθια ιδέα. Είναι ένα ροδακινή ρούζ το οποίο έχει λάμψη μέσα, δεν έχει πέρλα, δεν έχει glitter, έχει μια λάμψη. Είναι αυτό που φοράω και αυτή τη στιγμή και είναι αυτό που φοράω πάντα βασικά. Νομίζω πως πραγματικά εάν έχω αυτό, το Luminoso και το αγαπημένο μου το ρούζ από Seventeen, το οποίο είναι και αυτό σε ψημένη μορφή, μπορείς να μου πάρεις όλα τα υπόλοιπα ρούζ. Αυτό το φοράω φανατικά, είναι το μοναδικό που παίρνω μαζί στα ταξίδια, το φοράω κάθε μέρα, δηλαδή το 99% που θα έχετε δει μια φωτογραφία από μένα θα φοράω το Luminoso και απορώ γιατί αργήσαμε τόσο πολύ να μιλήσουμε, το χρησιμοποιώ τόσο πολύ. Έχω κι άλλο ένα, έχω το Dolce Pink και δείτε εδώ πέρα διαφορά. Πόσο χρησιμοποιημένο φαίνεται αυτό, έχουν σβηστεί τα γράμματα τα πάντα. Σε σχέση με το Dolce Pink, το οποίο είναι ένα ροζ, δεν το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ. Το Luminoso το έχω λιώσει. Και το τελευταίο αγαπημένο για να κλείσουμε αυτό το βίντεο είναι μια παλέτα ματιών. Είναι μια παλέτα ματιών από την εταιρεία Morphe Brushes, η οποία όταν είχε ξεκινήσει είχε στην αρχή μόνο πινέλα, σετ πινέλων, μετά έβγαλε κάποιες σκιές, τώρα έχει βγάλει και ρούζ, νομίζω σιγά σιγά θα τα βγάλει όλα. Είναι μια εταιρεία την οποία νομίζω οι περισσότεροι από εμάς τη μάθαμε από την Jaclyn Hill, γιατί έχει βγάλει και παλέτα και γενικότερα δείχνει συνέχεια τα πινέλα τους, συνέχεια. Η παλέτα που έχω εγώ είναι η 35N, η οποία έχει μέσα 35 matte γήινες σκιές, matte γήινες φθινοπορεινές σκιές. Στο προπροηγούμενο βίντεο με το skincare που έχω το πορτοκαλί, είναι αυτό εδώ πέρα το χρώμα. Γενικότερα όλο κοινό το μακιγιάζ είχε γίνει αποκλειστικά με αυτή την παλέτα. Η παλέτα να σας πω πως έχει μέσα 35 σκιές και κοστίζει 22 ευρώ, πάνθυνα, τίποτα. Εάν μπορείτε να αγοράσετε από το beautybay.com, από εκεί την πήρα, πάρτε την, σας συνιστώ 100%. Δεν πρόκειται να σας απογοητεύσει τα χρώματα, η απόδοση, το γεγονός ότι δίνεις 22 ευρώ και παίρνεις 35 απίστευτες σκιές. Ειδικά ας πούμε έχει κάτι χρώματα, αυτό εδώ πέρα το σκούρο, το mauve, είναι αυτό που φοράω στην εξωτερική μου γωνία αυτή τη στιγμή. Δηλαδή δεν έχω λόγια. Θα αγοράσω σίγουρα και άλλες παλέτες από Morphe, ειδικά την 35O, αυτή είναι η best seller, η οποία δεν υπάρχει ποτέ γιατί είναι συνέχεια sold out. Και επίσης θα ήθελα κάποια στιγμή να αγοράσω και ένα set πινέλων από Morphe, γιατί έχω ακούσει πραγματικά τα καλύτερα για αυτή την εταιρεία και τα πινέλα τους. Και εδώ πέρα έχει τελειώσει αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, να μην σας κούρασε, να μην βγήκε τεράστιο. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο, που θα είναι ένα βίντεο με φθινοπορεινό βραδινό μακιγιάζ έντονο, σαν αυτό που φοράω αυτή τη στιγμή. Πείτε μου από κάτω στα σχόλια τι ακριβώς θέλετε να είναι. Θέλετε να είναι αυτό, θέλετε να είναι αυτό που φορούσα στην πρωινή μου ρουτίνα. Ό,τι μου πείτε εσείς θα κάνω. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και φιλάκια!